ανεξάρτητα, ενώ στην ουσία έχουμε τόση δύναμη στα χέρια μας. Όλοι μαζί μπορούμε να αποδείξουμε σε όποιον υποτιμάει την νοημοσύνη μας πως έχουμε τη δυνατότητα να αλλάξουμε τη σταθερή κατάσταση εξαπλίωσης που μας έχουν επιβάλει. Ναι! Που τρέχει με βία το πλήθος αυτό, λες και έχει 40 βαθμούς πυρετό. Απάνω και κάτω κινείται ένα ως ένα κύμα και λες πως είναι όλοι τους φρενοβλαβείς. Ποιος να είναι η αιτία της βίας αυτής? Το χρήμα, το χρήμα. Καμάρι της είχαν σ' όλο το χωριό, καλές αδερφές ηλενιό και μαριό. Μα πέθανε ο γέρος και άφησε πλούσιο κτήμα. Και τώρα δεν πάνε πια μαζί στην εκκλησιά. Ποιος θέλει που τα χάλασαν στην πειρασιά? Το χρήμα, το χρήμα. Το χρήμα γεννάει τους πολέμους στη γη και τον δυνατόν την αντιλοσφαγή που κάνει τη μάνα να κλαίει σε νιώφερτο μνήμα που κοίταται μέσα πεντάμορφος νιός. Ποιος θέλει αν δεν είναι αυτός ο λανός? Το χρήμα, το χρήμα. Στον περίπατό σου τον εσπερινό συχνάμε στους δρόμους σου τη λέξη πεινό. Φτωχοί σε ενοχλούν πλουσία μου κι ανοίγεις το βήφα και υδρώνεις γιατί είσαι χοντρός και μαχής. Ποιος θέλει αν υπάρχουν στη γη της τυχής? Το χρήμα, το χρήμα. Σου λένε πως γράφεις καλή μουσική, μα μόνο για τη δόξα και όχι για εμπορική. Και πώς θα πετάξεις την τσάντα κι αυτό θα είναι κρίμα. Μα τι να τα κάνεις εσύ τα λεφτά? Η αγάπη δική μου ανήκα πιστά. Το χρήμα, το χρήμα.